με μπαμπούλες, μου αφέ πως αν ο μπαμπάκας σου πει λίγο ακόμα στην πίτη, του καίω τα μέλαθρά του, μου λέει τα λαχρικά, με τους πυραυλοφόρους. Και στέλνω στα ουράνια πουλιά πάνω από 600 πορφυρίωνες, μπορεί και 601. Πανοπλίες τρομερές και φοβερές. Γιατί κάπου τον μπαμπάκα σου, ένας πορφυρίων τον εστρίμωξε. Έλα πιο δελα. Και σε την παρακόρη, αν μου πεις ακόμα και λίγο στη μητούλα μου, σε βάζω κάτω και σε διασκελίζω με λωστό τρισπίφα μου. Και έγραφε σε καημένε με τα